Σε μια περίοδο που τα πάντα καταραίουν, που οι άστεγοι αυξάνονται δραματικά, που η ανεργία χτυπάει κόκκινο, υπάρχουν και κάποιοι, εκλεκτοί φυσικά, που δεν λένε να αφήσουν με τίποτα την χλίδα τη ζωή. Ένας από τους υπερτυχερούς που εν μέσω της οικονομικής κρίσης μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, όποτε θέλει, είναι ο αδελφός του πρώην Πρωθυπουργού. Ο Νίκος Παπανδρέου δεν πτωείται ούτε από τα οικονομικά μέτρα, ούτε από την κρίση, ούτε από την Άγγελα Μέρκελ. Είναι άνετος, χαλαρός και αυτή τη στιγμή απολαμβάνει τις διακοπές του. Άλλωστε, είναι γνωστό σε όλους ότι ο μικρότερος αδερφός του Γιωργάκη, εκτός από διανοούμενος της οικογένειας Παπανδρέου, είναι και λάτρης της χλιδά της ζωής. Γι' αυτό άλλωστε άφησε και το διαμέρισμα 150 τετραγωνικών μέτρων, όπου διέμενε με τη σύζυγό του και τα δύο τους παιδιά στα Βρυλίσια και μετακόμισε σε μια μικρή βίλα στην Εκάλη. Μην φανταστείτε ότι είναι τεράστια, μόλις 530 τετραγωνικών. Ίσα-ίσα δηλαδή που χώρισε ένα playroom για τα ανήλικα παιδιά του. Η πολυτελέστατη οικία χωρίζεται σε 3 επίπεδα, διαθέτει πισίνα και μπάρμπεκιου, ενώ η αξία της ξεπερνά το 1.300.000 ευρώ. Όχι, ο Νίκος Παπανδρέου δεν είναι ο ιδιοκτήτης. Είπαμε, είναι σεμνός και ταπεινός. Η βίλα ανήκει σε επιχειρηματία φίλο του, ο οποίος και του την μισθώνει έναντι του χρηματικού ποσού των 5 με 6.000 ευρώ μηνιαίως, όπως υποστηρίζουν και οι ειδικοί της αγοράς. Στο ιδιωτικό πάρκινγκ της πολυτελέστατης οικίας, όπως μπορείτε να διακρίνετε και στην φωτογραφία, είναι παρκαρισμένα 2 πολυτελέστατα αυτοκίνητα. Μια ασημή Porsche Carrera αξίας περίπου 180.000 ευρώ και μια απλή και ταπεινή BMW αξίας περίπου 40.000 ευρώ. Όμως, ούτε και αυτά τα αυτοκίνητα ανήκουν στον αδελφό του πρώην Πρωθυπουργού. Σύμφωνα με τον ίδιο, τα αυτοκίνητα ανήκουν σε φιλικά του πρόσωπα, ενώ κάποιοι υποστηρίζουν πως ανήκουν σε εταιρείες χρονομίσθωσης. Όμως, ο Νίκος το είπε και το τόνισε. Ούτε το σπίτι είναι δικό του, ούτε το πολυτελέστατο αμάξι. Ποτέ δεν του άρεσαν αυτά και δεν συνάδουν με την φύση του. Η διαμονή του όμως σε αυτό το πανάκριβο ξενοδοχείο μάλλον συνάδει. Αλλιώς, γιατί βρέθηκε μετά της οικογένειάς του στο πολυτελέστατο ξενοδοχειακό συγκρότημα της Κέρκυρας, στο 5άστερο Κορφού Imperial στο Κομμένο? Και μάλιστα δεν διέμενε σε ένα απλό δωμάτιο, αλλά σε μια ολόκληρη βίλα. Κόστους 5.000 ευρώ ημερησίως. Αρκεί όμως να σας πούμε ότι στη συγκεκριμένη βίλα διαμένει κάθε φορά που επισκέπτεται το νησί των Φεάκων ο εμμύρης του Κατάρ, Χαμάντ Μπιν Χαλίφα Αλ Θάνι, ένας από τους πλουσιότερους ανθρώπους του πλανήτη. Ο κατά τα άλλα χαμηλών τόνων Νίκος Παπανδρέου είχε στην προσωπική του διάθεση ακόμα και ιδιωτική παραλία, προκειμένου να απολαμβάνει τα μπάνια του με θέατο Ιόνιο Πέλαγος, ξένιαστος, μακριά από τα διάκριτα βλέμματα των απλών πολιτών. Η αγαπημένη του Βίλα Παλάτσο σε στυλ βενετσιάνικου αρχοντικού διαθέτει πανάκριβα χειροποίητα έπιπλα, εντυπωσιακούς πολυελαίους, καθώς και μια ασύμμετρη πισίνα με θέα τον μικρό παράδεισο που βρίσκεται σε μια ιδιωτική χερσόνησο. Όσο για την θάλασσα, είναι μόλις μερικά βήματα, ενώ πάνω στα βράχια ο ιδιοκτήτης του ξενοδοχειακού συγκροτήματος έχει τοποθετήσει εξέδρες με λευκές ομπρέλες και άνετες ξαπλώστρες, έτσι, για να χαλαρώνουν οι εκλεκτοί επισκέπτες του. Άλλωστε, δεν είναι καιρός για δυσκολίες, εμπόδια και μεγάλες αποστάσεις. Αυτό σκέφτηκε και ο Νίκος Παπανδρέου και επέλεξε την βιλίτσα των 5.000 ευρώ τη βραδιά. Όλο το χρόνο στο τρέξιμο είναι ο άνθρωπος. Να μην ξεκουραστεί και λίγο?